και είχαμε πει ότι το πιο βαθύ σκοτάδι είναι λίγο πριν χαραυγεί. Νομίζω ξημέρωσε για τα καλά. Είμαστε περήφανοι για το μοναδικό αυτό επίτευγμα. 2 συνεχόμενα ευρωπαϊκά, νομίζω είναι ένα ιστορικό επίτευγμα. Αλλά είμαστε ακόμα πιο περήφανοι και χαρούμενοι για τον τρόπο με τον οποίο το πετύχαμε. Ήταν ο τρόπος που είχαμε ονειρευτεί και οραματιστεί. Συγχαρητήρια σε όλη την ομάδα και πολλά ευχαριστώ σε αυτούς που ήταν πάντα δίπλα μας. Τι σημαίνει για τους αδελφούς Αγγελόπουλους και για τον Ολυμπιακό να τους υποδέχεται ο πρώτος πολίτης της χώρας? Νομίζω είναι η μέγιστη τιμή, ύψιστη. Ό,τι γίνεται τώρα στα αποδυτήρια του Ολυμπιακού, οι πανηγυρισμοί για το πρωτάθλημα με εμφαντικό τρόπο. Λίγα πράγματα χώριζαν τους δύο αντιπάλους. Φαίνεται και από το πόσο στενά ήταν τα σκορ, πόσο κοντά ήταν οι διαφορές. Τα δύο παιχνίδια κρίθηκαν, τα δύο πρώτα κρίθηκαν στους 2 πόντους. Το τρίτο μάτς κρίθηκε στους 5 και το απόψινό στον πόντο. Με το απίστευτο τρίποντο του Βασίλη Σπανούλη. Με τον Παναθηναϊκό, ξαναλέω, σε μια απόφαση που θα συζητηθεί αρκετά τις επόμενες ημέρες, γιατί λογικό είναι να συζητάμε για αυτόν τον τελικό που θα μείνει στην ιστορία. Με την δεύτερη παράταση να εμφανίζεται για πρώτη φορά σε τελικούς αιωνίων αντιπάλων. Ο Παναθηναϊκός, ο οποίος στα 18 δευτερόλεπτα που ξεκίνησε την επίθεση Ολυμπιακός, ήταν 2 πόντους μπροστά, θα μπορούσε να έχει κάνει φάουλ, να έχει δικιά του την μπάλα και να δώσει Ζούμε όλοι μας μαγικές στιγμές με τον Ολυμπιακό μας. Καταφέραμε να γίνουμε η καλύτερη ομάδα στην Ευρώπη τα τελευταία 8 χρόνια. Έφτασε η στιγμή να γράψουμε ιστορία και στην Ελλάδα με τον δικό μας τρόπο, κόντρα σε όλους και σε όλα. Πεντακάθαρα, μάγικα. Τα έχουμε πει με χημεία, με μικρό μπάτζετ, κυνηγάμε το καλύτερο, με οικογενειακό κλίμα, αυτά ισχύουν.